τρίτη τούρτα που σβήνει μέσα σε 2 μέρες. Και όλοι να λένε να μία σοφός. Θα κάνεις μια ευχή πρώτα. Μια ευχή. Έκανες? Όχι, εσύ να το στήσεις. Μπράβο Γιώργο, μπράβο Γιώργο, μπράβο. Κουταλάκια, παιδιά, κουταλάκια. Να ζήσει ο φίλος μου να τα χιλιάσει. Να μας ζήσει ο φίλος μας. Χρόνια πολλά. Πολλά Γιώργα ρε. Κάτσε καλά Τζόρ. Πες μου ότι και εμείς δεν σου κόψαμε τώρα. Έχεις παράπονο. Δεν έχεις κανένα που